Οι μόνοι που δεν ευθύνονται για την οικονομική κρίση είναι οι εργαζόμενοι, οι άνεργοι, οι νέοι άνθρωποι που καλούνται να πληρώσουν την κρίση. Εδώ και πάρα πολλά χρόνια η αριστερά στη χώρα μας ασκούσε κριτική στις κυβερνήσεις τόσο του ΠΑΣΟΚ όσο και της Νέας Δημοκρατίας, διότι ασκούσαν μια οικονομική πολιτική που ήταν βασισμένη στα δανεικά και σε μια αντιπαραγωγική ανάπτυξη. Οι κυβερνήσεις μας πανηγυρίζανε, και του ΠΑΣΟΚ και της Νέας Δημοκρατίας, ότι είχαμε μια ισχυρή οικονομία που βασίζονταν στο ισχυρό ευρώ. Παρ' όλα αυτά, πολύ γρήγορα όλες αυτές οι πολιτικές αποδείχθηκαν ότι ήταν γυμνές, άνευ περιεχομένου, διότι η ελληνική οικονομία βασίζονταν στο δανεισμό, σε ένα δανεισμό ο οποίος πολύ γρήγορα φάνηκε ότι δεν μπορούσε να βασιστεί στη δυνατότητα της ίδιας ελληνικής οικονομίας να μπορεί να παράξει. Με δύο λόγια, λοιπόν, υπεύθυνοι για αυτή την κατάσταση είναι οι κυβερνήσεις της χώρας μας και οι κεφαλαιοκράτες με την ευρεία έννοια, αυτοί δηλαδή που θέλουν να αντιμετωπίσουν την κρίση ως μια ευκαιρία για να κερδίσουν ακόμα περισσότερα, για μια ακόμα μεγαλύτερη αναδιανομή του πλούτου προς όφελος των δυνάμεων του κεφαλαίου και εις βάρος των δυνάμεων της εργασίας. Η Ευρωπαϊκή Ένωση άργησε πάρα πολύ να συνειδητοποιήσει ότι η Ελλάδα είναι ένας πραγματικός κίνδυνος. Κίνδυνος για την ίδια την Ευρωζώνη και για το ίδιο το ευρώ. Κίνδυνος γιατί εάν αφαιθεί έρμεη στις κερδοσκοπικές διαθέσεις των αγορών, μια πιθανή κατάρρευση της οικονομίας της μπορεί να παρασύρει και άλλες χώρες. Παρ' όλα αυτά, φαίνεται ότι οι ηγέτιδες δυνάμεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης και κυρίως η κυρία Μέρκελ, οι Γερμανοί, αντιστέκονται σε μία απολύτως λογική σε αυτή την περίσταση αλλαγή τακτικής, αποδεχόμενη μία διαδικασία απευθείας δανεισμού ως μια ίστατη τελευταίας καταφυγής πράξη σε μια χώρα που έχει πρόβλημα ή ενός ευρωομολόγου. Η συμπεριφορά τους αυτή ίσως είναι μία μίξη μιας ιδεολειψίας, ενός ιδεολογήματος ότι δεν πρέπει να αλλάξει το μοντέλο οικοδόμησης της Ευρώπης έτσι όπως οικοδομήθηκε από τη συνθήκη του Μάστριχτ, αλλά και μιας ιδιαίτερα πρακτικής αντίληψης ότι πρέπει η κρίση, όπως έχει πιο πριν, να είναι ευκαιρία για μεταρρυθμίσεις που θα κάνουν πιο ανταγωνιστικό το πεδίο για την έφοδο της αγοράς. Εμείς από την πρώτη στιγμή προσπαθήσαμε να αναδείξουμε μια ολοκληρωμένη εναλλακτική πρόταση διεξόδου από την κρίση. Εξηγήσαμε ότι δεν μπορεί να υπάρξει έξοδος από την κρίση χωρίς στήριξη της εργασίας. Δεν μπορεί να υπάρξει έξοδος από την κρίση με 20% ανεργία. Επίσης, εξηγήσαμε ότι η δυνατότητα να μειωθεί το δημοσιονομικό έλλειμμα υπάρχει όχι μονάχα κόβοντας μισθούς και συντάξεις, αλλά αυξάνοντας τα έσοδα από μια γενναία και δίκαιη αναδιανομή του πλούτου. Η επιμονή της ελληνικής κυβέρνησης κατά τις επιταγές της Ευρωπαϊκής Επιτροπής για μείωση μισθών είναι μια καταστροφική επιλογή. Δεν είναι μόνο άδικη, κοινωνικά άδικη, αλλά είναι και αναποτελεσματική. Και αυτό διότι εάν μειωθούν οι μισθοί και οι συντάξεις, θα στεγνώσει η αγορά και δεν θα υπάρχει φορολογητέα ύλη, δεν θα υπάρχουν χρήματα για να έχεις έσοδα από τους φορολογούμενους. Ενώ ταυτόχρονα η διόγκωση της ανεργίας θα δημιουργήσει νέες ανάγκες για κοινωνικές δαπάνες, άρα θα αυξήσει το έλλειμμα. Συνεπώς, εμείς προσπαθούμε να εξηγήσουμε πρώτον ότι αυτή η πολιτική είναι και κοινωνικά άδικη και αναποτελεσματική. Δεύτερον, ότι υπάρχει εναλλακτικός δρόμος μέσα από την κοινή διεκδίκηση με τις χώρες του Ευρωπαϊκού Νότου μιας άλλης πολιτικής από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Και γι' αυτό είμαστε και εδώ, άλλωστε, για να διεκδικήσουμε μια... We hope so, but we are not sure. Στην Ελλάδα ο κόσμος είναι αμήχανος. Καταλαβαίνει ότι βρισκόμαστε σε μια κατάσταση δύσκολη, όπου πρέπει να υπάρξουν μέτρα.
δεν γνωρίζει αν όντως υπάρχει εναλλακτική πρόταση. Και ο ρόλος της αριστεράς είναι να κάνει ακόμα πιο δυνατή τη φωνή της για να πείσει τον κόσμο να διεκδικήσει σε μια εναλλακτική κατεύθυνση. Κατά τη γνώμη μας υπάρχουν δύο πολύ σημαντικοί κίνδυνοι. Ο ένας είναι ο κίνδυνος της απογοήτευσης, της παθητικής αναμονής της μοίρας μας. Και ο άλλος κίνδυνος είναι ο κίνδυνος εθνικής περιχαράκωσης. Να κλειστούμε στα σύνορά μας και να διεκδικήσουμε εθνικές λύσεις. Εκτιμώντας ότι το πρόβλημα της Ελλάδας δεν είναι μονάχα ελληνικό, αλλά είναι ευρωπαϊκό. Ψάχνουμε να βρούμε δρόμους στο ευρωπαϊκό πεδίο για την αλλαγή των συσχετισμών και τη διεκδίκηση εναλλακτικής λύσης. Και επιτέλους στο πεδίο της αντιπαράθεσης δεν μπορούμε να αφήνουμε μόνες τους να αλωνίζουν τις δυνάμεις της αγοράς. Πρέπει να μπει και ο παίχτης που λέγεται δυνάμεις της εργασίας. Αλλιώς αυτός ο δρόμος δεν έχει τέλος. Σήμερα μας ζητάνε το 14ο μισθό, αύριο θα μας ζητήσουν το 13ο. Μεθαύριο μπορεί να μας ζητήσουν να μειώσουμε στο μισό το μισθό μας.